Η ακολουθητέα γραμμή κατεύθυνσης 2007-23 ΣΕ, ένας κίνδυνος για τη μόρφωση και εκπαίδευση. Από πάντοτε οι Καταλάν συνδυάζουν γιορτή και φωτιά με φωτιά και γιορτή. Με αυτή τη γραμμή κατευθύνσεως 2007-23 ΣΕ η Ευρώπη επιβάλλει μια συνοριακή γραμμή στην κουλτούρα Καταλάν. Η Ευρώπη επιβάλλει σύνορα που χωρίζουν τους Καταλάν. Η εφαρμογή αυτής της κατεύθυνσης εμποδίζει και απαγορεύει στους Καταλάν να εκτελέσουν την κουλτούρα τους συνδεδεμένοι στη φωτιά και στον πυροτεχνικό υλικό σε όλα τα κράτη-μέλη που δεν θα έχουν προσαρμόσει αυτή την κατεύθυνση. Οι παραδόσεις των Καρφόκ και του χορού του Διαβόλου, συνδεδεμένες στις λαϊκές και παραδοσιακές γιορτές της φωτιάς σε έδαφος Καταλάν, θα περιοριστούν στην περιοχή Καταλάν. Η εφαρμογή αυτής της διορισμένης κατεύθυνσης από την Ισπανική κυβέρνηση δεν είναι ικανοποιητική, εφόσον δεν αφήνει και εμποδίζει την μετάδοση και διαβίβαση της παράδοσης. Το γαλλικό κράτος Ζακομπίν αναγνωρίζει την εξαίρεση αυτής της κουλτούρας, αλλά αρνείται την εφαρμογή αυτής της κατεύθυνσης, οπότε με αυτή τη στάση το γαλλικό κράτος καταδικάζει την παράδοση των Κορφόκ σε έδαφος Καταλάν υπό την υπόταση της γαλλικής διεύθυνσης. Η ευρωπαϊκή κοινότητα επινοεί την κατάργηση των συνόρων, αλλά όχι για να επιβάλλει καινούρια σύνορα.